να μην αντιλαμβάνομαι ότι εδώ έχει γίνει ολοκαύτωμα και αυτοί παριστάνουν τους ανήξερους. Και μιλάνε μια... για την Κινέτα και μιλάνε για το. Δεν ξέρω κι εγώ γιατί. Πάω άλλο. Πάω σε μια ερώτηση, η οποία ήδη έχω δύο απαντήσεις εξαιρετικές, οι οποίες πραγματικά βγάζουν ειδήσεις καλές. Μια τρίτη θα επιχειρήσω. Αν ήσασταν συνεργάτη του κυρίου Τσίπρα σήμερα, θα μου πείτε δεν θα ήσασταν, λέω αν ήσασταν. Θα συμφωνούσατε στην επιλογή της κυρίας Δούρου μετά από αυτά που έγιναν κάτω να είναι επικεφαλής? Η Δούρου πρέπει να πάει φυλακή. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Έχουμε κάνει η μήνυση που κάναμε τον Αύγουστο του 2018 με την πρωτοβουλία την νομική της Πλεύσης Ελευθερίας και με το Διαμαντή τον Καραναστάση. Ήτανε για ποινικές ευθύνες κυβερνητικές σε όλα τα επίπεδα, υπουργικό και πρωθυπουργικό, και αυτοδιοικητικές στο επίπεδο περιφερειάρχη και δημάρχου και ηγεσίας της αστυνομίας και της πυροσβεστικής. Το δε γεγονός ότι η Δούρου άφησε απροστάτευτο τον κόσμο, δεν τον προειδοποίησε καν, ξέρετε, μπορούμε να πούμε όλες τις θεωρίες.